ένας είναι φτωχοκόν, ο άλλος που την πόλη. Μα χωραϊτές είμαστε και εγώ και εσείς και όλοι. Πρώτε που σιάνει ο Μοντιέ και με το κανταρούι, με το μυστρί και το μαλά, με μόδες και βελόνι. Πρώτε που σιάνει ο Μοντιέ και με το κανταρούι, και ύστερα από τη δουλειά όλοι στην ταβέρνα. Είμαστε οι καλύτεροι, είμαστε και οι πρώτοι. Δουλειά σου γλύτσε και γενιό και νύχτα παγωπότη. Τι χώρα είναι, τι χώρα είναι. Είμαστε οι χωραΐτες, μια φιγούρα, μια κοψιά, μια μάρκα και μια φάτσα, μες της χώρας μας στην πιάτσα. Είμαστε οι χωραΐτες, μια φιγούρα, μια κοψιά, μια μάρκα και μια φάτσα, μες της χώρας μας στην πιάτσα. Αφήσουμε όλα θερόβια, αφήσουμε. Ωραία. Κάτω, θα σε κάτω. Από εδώ. Είναι από εδώ, αφήστε μου να σε δέρει. Αφήστε με. Και... Παναγιά μου, ξημέρωσε. Μα είμαι ξέμισα. Ξύπνησες πουσούλα μου. Γιατί τσιμήθηκα, σου είπε κανένας. Γιατί ρε μωρό. Εγώ τσιμήθηκα σαν το πουλούι, πιστεύεις το. Σαν το χειρούδι μου τσιμήθηκες, όχι σαν το πουλούι. Ροχάλιζες όλη νύχτα. Άντε ρε φροσασιώπα, εγώ τσιμούμαι. Έχω τον καλύτερο, τον πιο γλυκό ύπνο του κόσμου. Ναι, ρωτάς εμένα που τσιμούμαι δίπλα σου. Άντε παρέτωσε να σου κουρκιο φιλούκια. Άντε Γαβρίλη πρωί. Όχι, με μάνα μου ασογγίσω να λέω. Τηλέφωνο. Ποιος εμπόδι έτσι ώρα, Δεν ξέρω, αλλά πρέπει να το απαντήσω αν πατσόν εμπίγω. Παναγιά μου, και είχα μια να μου 60 ώρα. Παναγιά μου, ωραία ημέρα σήμερα, θα έχει πολύ μπύρα. Τα ωραία τα πουλούθηκια που ακούνται τέλεια. Μωρό, να ακούσεις τα ωραία που ακούνται ρε. Ρε, πού είσαι ρε. Κύριε Λέισον, μιλώ μόνη μου. Hello? Μα γιατί μου μιλάτε καλά, hello? Ιωσήφ? Ποιος Ιωσήφ, καλά, δεν καταλαβαίνω πρωί. Α, Ιωσήφ μου! Μάνα μου, τι κάνεις? Ιωσήφ μου. Έρχεσαι Κύπρο? Μπράβο! Ναι, βέβαια να έρθω. Να μου πεις την ώρα και θα είμαι εκεί στο αεροδρόμιο να σε αναμένω. Ναι, να τα πούμε. Τα έχουμε πολλά να πούμε. Εντάξει, μάνα μου. Ωραία, άντε. Γεια. Να μου, Γαβριλούδη μου. Να μου γίνω ρε Φρόσα. Τούτο τηλέφωνο. Φρόσα, να με δουλεύκεις και με κοροϊδεύκεις, α. Ποιος είναι τούτος που σε πιάσε τώρα, και Ιωσήφ μου, και να έρθω σε πιάσω. Ποιος εμπόνι που εμπόνι και γιατί ήρθε. Μάνα μου, ο Ιωσήφ είναι εκείνο το παιδί που έφτιανα μαζί του στο Λύκειο, θυμάσαι? Και τώρα είναι στην Κύπρο και θέλω να τον πιάσω. Δεν κατάλαβα κακό να τον πιάσω από το αεροδρόμιο. Μα εκείνος... Μα εκείνος αν συμμορκάστης τόσο άχρηστος, αμπάλατος. Έχει και 3 μωρά άμα θέλεις να μάθεις. Μα σοβαρά μιλάς, η φρεγγενέκα και το πλάσμα. Γιατί εσύ βρες, δεν κατάλαβα. Φροσά. Και είναι να ντυθείς τώρα και να αρχίσεις για τη δουλειά, μπορεί να μιλήσεις που πάνω. Αφήνει! Θυμήθηκα τον τώρα Χριστόν. Γεια μου. Κόκο, θέλεις με? Έλα, κάτσε.
κάτσε να σου πω. Λοιπόν, άκου πώς έχουν τα πράγματα. Ναι. Τηλεφώνησε μου ένας παλιός μου φίλος, ο Ιωσήφ, ο οποίος ζει πολλά χρόνια στην Αγγλία. Και ο οποίος έρχεται Κύπρο και πρέπει να πάω στο αεροδρόμιο να τον πιάσω. Και θέλω να έρθεις μαζί μου για να με συλλέψει στο Γαβριλουδί. Δεν το πιστεύω. Τι? Δεν το πιστεύω. Έρχομαι δαμέ για να σου πω ότι αγόρασα καινούριο αυτοκίνητο. Σοβαρά τώρα? Ναι, ευκαιρία να το πανίσουμε. Α, είναι ωραίο το αυτοκίνητο σου. Θα το δεις. Λοιπόν, άκου να σου πω. Θα περάσουμε από τα χτίσματα, να πούμε του Γαβρίλ μου για να του πω ότι φεύγω και να πάμε ένα αεροδρόμιο. Άτε, φιάμε. Άτε. Εκδρομούλα. Γεια σας κοπέλες. Γεια σου Δημητράκη μου και αντίο. Και σε περίπτωση που σε δούμε καλό βράδυ. Άντε πάμε. Πού να πάτε καλέ? Να πάμε στο αεροδρόμιο, μάνα μου, να παραλάβουμε κάποιο γνωστό μου. Φρόσα μου, είσαι σίγουρη ότι είναι γνωστός σου? Όχι ρε, να πάμε για μένα, να παίξουμε έναν πριντήχι και φέρουμε εδώ με μπράβο που ρωτάς. Ρωτώ γιατί έσκευασες στην εφημερίδα ότι κυκλοφορεί ένας μανιακός δολοφόνος που σκοτώνει γυναίκες. Έτσι. Και είπα να προσέχετε. Άντε Δημητράκη, αφού άλλο σου είναι γνωστός μου, ξέρω τον πολλά καλά, άντε πάμε, γεια. Ο Θεός μαζί σας. Και να προσέχετε. Είναι ο πρώην της λέει και να πάει να το φέρει το αεροδρόμιο. Βάζω, φίλε μου, αυτό σου λέγουμε. Διότι πρόκειται περί θράσους. Δεν μπορεί να το περιπέξεις μωρούλο. Και ο άλλος θράσος και να χαϊεντήσουν δηλαδή. Ωπα, καλώς το δεύτερο. Απορώ το στήριο, ρε. Βλέπω ήσασταν έτοιμοι να πούμε για την υποδοχή, ναι. Βέβαια, με το καινούργιο αυτοκίνητο της Σούζης, είναι πολλά ωραία. Ωραία, ωραία. Μεριά Σούζη μας, μεριά. Έτσι να καταλήξετε καλές φίλες εσείς στο να πάτε στο καλό και Σούζη μου, όχι να κουράτε στο δρόμο. Προσεκτικά για όνομα του. Μην ανησυχείς, η Φροσάρα είναι σε πολλά καλά σιρκά. Τούν τα σιρκά που φοβούμε, τέλος πάντων. Άτε, χρειάζομαι να ξεκινήσουμε να είμαστε στο δαμέα. Θα φτιάσετε λίγο ρε παιδιά. Να πω Σούζη τώρα, να μην με τα μείναμε χωρίς πόρτα. Μπορείτε να στο στιαχωρείς. Θέλεις δηλαδή. Μπορεί να μάθουν οι ενέργειες να οδηγούν από το κινητό. Παράσυρο κάτι μου κάνω. Γεια σου προσεκτικά. Θα σύρω την πολυκατοικία κάτι. Πάντως θαυμάζω την αναισθησία σου ρε φίλε. Πάει να τον πιάει, να τον υποδεχτεί και εσύ είσαι μες στη χαρά. Παρακάτω ρε κότσο, τούτη να πάει με Σούζη στην Λάμνα. Πιο μαζί δεν μπορεί να κάνει τίποτε. Ενώ εμείς. Εμείς το στούδι πάμε σπίτι, παούτιν, πυρούδαν και άιστες αυτές να πάνε αεροδρομιούτιν. Έχει μερίσια καπαρέ. Άντε ρε, άιστες πελάρε, ρε. Εντάξει Μαρίσα. Βαρέθηκα. Πού είναι η καλή μου, πώς είναι η ώρα? Να σου πω και με υπομονή, άντε. Δεν το υπομονή, είσαι σίγουρη τώρα ότι... Λέω, μπορεί να πέρασε και να μην τον είδες. Συγγνώμη, υπονοείς ότι είμαι στραβή ο ξαχαζή. Άντε. Ουφ, πρόθα μου, έχει τόσα χρόνια να το δεις. Μπορεί να πέρασε και δεν τον κατάλαβες. Να σου πω, γιατί δεν πάεις και αμέσως στους αστυνομικούς να ρωτήσεις αν ήρθε η πτήση από το Λονδίνο να ξέρουν παιδιά. Όχι, ντρέπομαι. Καλέ, πιένε να κάνεις τα πιάρση. Α, καλής. Καλό. Άντε πάω. Ουφ, του... Συγγνώμη, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι. Οι επιβάτες από το Λονδίνο πότε έρχονται? Ναι, αλλά θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη, τι να μου λέτε εμένα να βγω έξω. Να μου δείτε την κατάσταση. Μα τι μου φωνάζετε έξω, έτσι, άντε έξω, γρήγορα. Συγγνώμη, θέλω να ρωτήσω κάτι, είπα. Σας παρακαλώ. Θέλω μια πληροφορία. Μήπως γράφεις στην κελέ μου γραφείο πληροφοριών? Είσαστε αγενείς, ξέρετε. Σας παρακαλώ, σας είπα έξω. Ένα τηλεφωνήσω το Γαβρίλη μου και να γίνω φασαρίες. Γρήγορα, άντε. Δηλαδή, είναι η κατάσταση του, είναι πολλά αγενείς. Δηλαδή, θα παραπονεθώ στον Υπουργό. Άντε να δω, Παναγία μου, ρε ζήλη, σιώπα και εγώ είμαι και ο κόσμος. Να που γίνει. Να μου γίνει τον κάθε
και το πιάνει και κάνει τον αστυνομικό εγκαλέο και τον τους αλλοδαπού και κάμαν τους. Κοίταξε, εγώ που έδωσα για αστυνομία να κόψαμε πρώτος. Σε παρακαλώ, μην με θίγεις, δηλαδή θα αφήσω να σε αφήσω εδώ στο αεροδρόμιο, εντάξει. Σε παρακαλώ. Έλα, φίλε μου. Ανεφάστε, ανοίξε. Και Μαρίσο, το πείτε. Δικό μας, φίλε μου. Τα ολόμαυρά σου ματιά, με κάνανε 1000 κομματιά. Με κάνανε 1000 κομματιά. Τα ολόμαυρά σου ματιά, ο βρελαρίγκι ρε. Ρε, τώρα που λες λαρίγκι να πάω να φέρω τίποτε να το βρέξουμε. Δεν χρειάζεται να το βρέξουμε, εγώ είμαι επικέντρο λένε φίλε μου. Εγώ τσο. Βέβαια. Είπες το Δημητράκη να έρθει από εδώ. Είπα του φίλε μου. Να με αναφέρω πιο. Ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Έλα σου πάω να παίξω ένα χαρτί να περάσει η ώρα. Σοβαρό μιλάς. Κάνε παπά, ξέρω ο Wenders. Κάμνεις το μετά. Όπα! Έχω κέφια! Έχω κέφια απόψε. 20 λίρες πάνω, α. 20 pounds. Ορίστε κύριε, πάρε αυτήν. Κόψε, κάμε Τα ράζε. πακίνε σημαδεμένα. Άντε ρε, άντε ρε. Είναι μαθίες μόνος τους κάμνεις. Μάλιστα. Θα σου πω που είναι ο παπάς φίλε. Βεβαίως. Εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι ο παπά ρε παιδιά. Λοιπόν, ο Μια παπάς στιγμή και φέρνει πρέπει την να ψυχή. είναι... Εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι ο παπάς, εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι ο παπάς, παπά που είσαι. Μάλιστα. Απαραγία, και με μια αυτή μέσα να πας στο αποχωρητήριο που είναι. Βαρτάζει 20 λίρες και δεν μου λάβεις να πάει στο αποχωρητήριο. Μα αφιόζω, φέρε πήρες, άντε τελειώνει. Έρχονται, οι επιβάτες έρχονται. Ιωσήφ. Ιωσήφ. Καλώς ορίσατε. Να σου πω, λαλείς τούτος ο Ιωσήφ να συνεχίζει να είναι ερωτευμένος μαζί σου? Βέβαια. Ήταν μεγάλος έρωτας. Αποκλείται να με εξήγαζε. Ναι. Προσάρα μου. Απαλλαγία μου. Καλέ, τι κάνεις μάμα. Παπάς άνθρωπος. Φρούσα μου. Ο Ιωσήφ είμαι. Ο Ιωσήφ. Και τέλος έγινες έτσι. Πώς έτσι? Παπάς. Και συγγνώμη, τα ράσα σου που είναι? Α, φρούσα μου. Τα ράσα δεν κάνουν τον παπά. Ώστε. Άντε, αίγω Δημητράκη μου, αίγω σκότσο μου. Πρέπει το μήλο μυρίζει απίδε, μαϊμού. Σοβαρό μιλάς. Και ώστε οι άλλες φρόσας μας πόφιε λίγο και άφηκε μας να σιγάζει και λέμε μας. Αγρότη, με ανησυχείς να πάει και ερωτευτεί το παλαιό του Σταμορέλη. Ερωτευτεί ρε Δημητράκη μας, δεν το έχεις καταλάβει ότι ο Γαβρίλης. Δεν με δωρείτε ότι είμαι Σιγανός ποτάμος. Είμαι να πούμε το καλύτερο φλερ που είδε ποτέ η Φρόζα. Δεν φάστε τίποτε ρε, δεν έχει τίποτε, δεν φάτε κουμπάρο. Εγώ όπως στήμα ήμουν στη θέση του Γαβρίλη θα ανησυχούσα. Δημητράκη μου, έχει υπόψη σου ότι η γυναίκα, ας κάνω, είναι μια τέχνη. Παίρνεις το πινέλλον και την μπογιά και τη ζωγραφίζεις και τη διαμορφώνεις να πούμε όπως εσύ θέλεις. Αλλά που να καταλάβεις τι παίξεις πράγματα. Άρε μεγάλη αρτίστα, καλή. Είμαι αρτίστας μου. Εσύ πέρασες οι αρτίστες του καμπαρέ. Σαν να τζεπέλο δείχνει τούτος ο παπάς. Τσάς γυαλίζει το μάτουιν του, είναι η αλήθεια. Ρε, λαλείς είναι ο μανιακός ο δολοφόνος. Όχι καλέ, λες μιλάς τώρα. Όχι λαλό. Όχι σου ζει ψυχραιμία. Ιωσήφ. Εδώ το. Το αυτοκίνητο μας είναι εδώ. Να πάρω την βαλίτσα. Είσαι κουρασμένος που το ταξίδι, είναι πολλά κουρασμένο. Όχι καλέ. Όχι καλέ είσαι. Είσαι. Γι' αυτό θα πάμε στο ξενοδοχείο. Ναι. Και πριν πάμε όμως θα κοιμηθείς να με πίσω έτσι στην καρεκλούδα. Ωραιότατα έτσι να είσαι φρέσκος όταν πάμε Λευκοσία. Κόρη μου, απέναντι με στήλα. Κάτσε παιδί μου να τσιμπηθεί perquè του περάσουν τα δολοφονικά του. Πάμε. Πάμε. Σιγά. Πάμε. Άντε, όλοι μαζί, από το σπίτι.
Είμαστε άνετα. Άνετα. Ωραία. Άντε, για μας. Φανταστείτε να πάει φρόσα μες στο αεροδρόμιο και μες στην αίθουσα υποδοχή και να περιμένει να μπει ένας κούκλος και να έρθει ένας παγίζας συμμορφιάς και θα και παπάς. Κοπέλα, με λάλετε έτσι και χτες το μεσημέρι που σας είπαμε παπάς. Ήψερες. Διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας για να σας ανακοινώσουμε μια έκτακτη είδηση. Μεγάλο ανθρωποκυνηγητό εξαπέλυσε η αστυνομία στην επαρχία Λάρνακος. Ο μυστηριώδης δολοφόνος, που συνεχίζει να τρομοκρατεί γυναίκες, εντοπίστηκε στον αυτοκινητόδρομο Λευκωσίας Λάρνακος. Η αστυνομία παρακαλεί όποιον γνωρίζει για την υπόθεση να επικοινωνήσει με τον πλησιέστερο αστυνομικό σταθμό. Πάντα. Φως, πάει σώζει. Ωραία, μα τα μισήκετε ρε, περιμένετε να μάθουμε ρε πρώτα. Για όνομα του Θεού ρε παιδιά. Είναι φάτες ο δολοφόνος. Να φαντάζεσαι ρε κουμπάρε κοτσό. Πού είναι η γυναίκα μου? Πού είναι η γυναίκα μου? Μπορεί να μου πεις με τη γυναίκα μου? Πού είναι, ποιος θα τη βρει? Ρε βαριέσαι αδερφέ. Έχει άντρο χαγίζεται. Ρε δεν να πατάνε. Ρε θέλω να τη ξεκίνω ρε λαούσα ρε εντάξει. Τώρα μου, να τους κάνουμε φιλετάκια. Ωραία τα φιλετάκια, ειδικά μη φρέσκα κρέμα έτσι. Κοτσό. Πάμε να βρούμε την γυναίκα. Παρεμένεις κύριε, ναι. Πάμε να βρούμε την φρόσα λαούσα. Ας κοπταμε τούτον, τέλειωνε. Τέλειωνε ρε λαβατάριο και τα μέλα βάσα νιέται ρε. Περίμενε. Δεν το πιστεύω, ανήραμε που πετρέλαιο. Χωρί μου έβαλες πετρέλαιο. Παναγία μου, δεν μπορούμε να κάνουμε. Παναγία μου. Τούτος. Πάτερ, ξύπνα. Ξυπνάτε. Μείναμε που πετρέλαιο. Ξυπνάτε, πρέπει να πάμε να βρούμε πετρέλαιο. Ας προσευχηθούμε όλοι μαζί. Τι να κάνουμε τώρα? Θέλω πεθάνω. Να πιω το γαβρισμό μου τηλέφωνο, περιμένε. Παναγία μου, Παναγία μου. Παναγία μου, θα πεθάνω. Όχι, έτσι είναι η μπαταρία μου. Είναι άκρο εμπορικό μου. Παπάνα, δεν το πιστεύω. Να μπω. Εξέχασα να φέρω κινητό. Άντε ρε σούτσι. Παναγία μου, Παναγία μου. Πούμε τώρα. Θα πεθάνω, δεν μπορώ. Άντε, πάμε να δούμε, να πάμε να κάνουμε νότο στο πέντε, ξέρω. Πάτε. Ξύπνα. Ξύπνα να πάμε να βρούμε πετρέλαιο. Άντε, σήκω. Πίστευτο, γιούγκο πράγμα. Σήκουλα. Κι άτσι τσάντα μου, Πού να πάμε. Σηκώσου του και να σου εξηγήσω. Μες στην ερημιά με τον πελό. Κουμπάρε κοτσό. Αν έπαθε τίποτε η φρόσα μου, εγώ να φταίω, εσκότωσα τη γυναίκα μου ρε. Κρύψε ρε, εγώ παρά περνάω για καμιά αστυνομία να σ' ακούσει. Για όνομα του Θεού. Μα τι εννοείς ρε περνά αστυνομία, μην μου βάζεις να βατσάνιες ρε, είμαι ένας δολοφόνος ρε. Πάρε, θωρείς πολλές ταινίες. Κρύψε λαλό σου, η φρόσα είναι μία χαρά. Άντε να δω. Καλής κουμπάρε. Άντε, σιωπή και να μην ευρεάστο. Πάντως να είναι καλά η φρόσα μου κότσο μου και δεν θα ξανακάμω ποτέ πελάρα στη ζωή μου. Λαλό σου. Όχι είναι υπόσχες. Την μπουσούλα μου θέλω την Είναι μέσα εδώ, σώπη. φρόσα μου. Σου την και πίνασα, είναι και πελάρα. Κοιτάξτε, Είναι με. το αύριο τη φρόσα και απαθά και ψάρι ρε. Άμα ρε κουμπάρε μου. Κερνάς, δάρα. Κερδώ βέβαια. Τα βρούμε μόνο τη φρόσα που ήταν καλά. Δεν μπορώ. Ούφω, te πήρωσα. Πήρωσα, δυσπήρκασα, δεν μπορώ. Είναι που ήρθαμε μες στον τα κάτκα, μες τα μέτρα, μες τις ερημιές, είναι που ήρθαμε. Γιατί δεν πήγαμε δρόμο. Κόφκουμε δρόμον έτσι, συντόμοι να βγούμε στο highway. Δεν είναι μόνο μωρά. Και να παρακαλώ να πάρουν όλα καλά, αλλιώς δεν το γλίτωνω με το φόνο. Δεν μπορώ. Με λάλης έτσι κουβέντες και αματρίσσα, με λάλης έτσι κουβέντες. Χαρίσει, έτσι καλό παιδί. Πώς είναι φωνιάς καλέ. Να σου πω. Πιστεύω ότι ίσως είναι μετά από ερωτική να απογοητεύσει, να. Λαλή. Λαλό. Εγώ πιστεύω ότι αν τον πιάσουμε με το καλό, μπορεί και να μας σκοτώσει. Εγώ δεν το κοντεύω. Άμα θέλεις να του μιλήσεις εσύ, μιλά του εγώ. Πάτε, έφυγα και όχι μου έννοια, να. Πάτερ, γεια σας. Γεια σου τεκνού μου. Είμαστε καλά. Εντάξει. Ωραία.
Πώς αισθάνεσαι με δύο γενέτσες να μες στην ερημιά? Ανομολόγητα ωραία φίτα τη Σουζή. Ενδιαφέρον. Να σου πω, δεν ήσουν καμιά πονηρή ιδέα, ναι. Μη σπρώχνεις την τύχη σου, τεκνό μου. Ναι. Σούζη, πάμε! Πάμε. Πρώτα μου. Πάμε. Μαρέ κοτσό, να παρατηρούμε λίγο μες στα εσχωράφες. Ωραία παρκάραν που πότε μπορεί. Έτσι ξέρεις που μπορεί να σε παρέσει. Πού πάρε πέλανε το για όνομα του Θεού σταμάτησε. Έλτα του σε πελάνα σε ρε, είναι η γενέκα μου ρε. Είναι το μέλλον της ζωής μου ρε. Μέλλον είναι η κουμέρα μου. Παρακαλώ. Ναι, σωστό, είναι η κουμέρα σου. Ξέρεις πώς είναι εύκολο, για όνομα του Θεού. Θόρε λίγο πολύ δεξιά αριστερά μες στα χωράφια. Το αεροδρόμιο είναι και κάτω, ναι. Ξεραθήκαν ούλα ρε μαθώ. Είναι γίνον τα αυτήν της σώσης στο κοτσινό. Και αμέ δεξιά ρε κοτσό. Μετά την παρέλα, έτωσα με. Είναι μανάγω. Με προσοχή μου, μάλλον. Λαγωνικό μου, εσύ, λαγωνικό μου. Εγώ που μακριά που το είδα. Πάρκα. Έτσι, πάρε κοτσό. Να πελάνω που την αγώ. Είναι και κανένα μες. Είναι και κανένα μες. Και αν δεν σχολάφερα έχω μάθει. Φρόσα μου. Φρόσα μου. Φρόσα μου. Παρκάρε με, κοτσό. Σταμάτα το ρε λαλό σου. Είναι μέσα η φρόσα μου, θα με πω κάτι, δεν είναι μέσα η φρόσα μου, κουμπάρε. Πού πήγαινε κουμπάρε, τη φρόσα μου. Είναι εκείνες που βουρούσαν και κάτω. Φρόσα, πέσω εσύ, φρόσα. Τα κοτσόλια. Άρα μου. Μέσα. Έτσι κούβω ρε. Πάμε τώρα. Μα πού είναι η Φρόσα? Φρόσα, κόντεψε. Φρόσα, έλα στην παρέα μας. Έρχομαι καλέ. Με κουράτε όμως, γιατί να κουραστούμε, να έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Έλα να προσευχηθούμε όλοι μαζί. Ιωσήφ μου, πρέπει να πάω περί τουαλέτας μου. Αχα. Να έρθεις γλύωρο όμως, εντάξει. Βέβαια. Και πρόσεχε τέκνο μου που τους κουρκουτάδες. Έρχομαι και εγώ. Ρώσα μου, σούλα μου, αγάπη μου. Ακούμαστε. Ρώσα μου, σούλα μου. Σεβριλούδι μου, Κωστή. Τι είναι τούτο, να κόψουμε χορταράκια, Το λαιμό σου που να κόψουμε, Φρόσα. Γιατί καλέ τι σου έκαμε ο λαιμός μου. Γιατί έπιασες τότε το Γαβρίλη και άφηκες με μένα. Επώνυσες με, Φρόσα. Έγινηκα παπάς για να σε ξεπεράσω, αλλά και μου και με εξαβολήσαν, με έφτιαξαν. Επώνυσες με, Φρόσα, δεν μπορώ να σε ξεπεράσω. Ήξερα το εγώ τι είχα τα σου ξέμου. Έλα εδώ σου, γιατί θα την σκοτώσω. Έλα. Σώση! Ένα λεπτό καλά το συζητήσουμε. Ναι. Τι σου έκαμε η κορούδα, πάτερ μου. Αφού αγαπάμε. Άνοιξε μου την καρδιά σου. Έλα πίσω μου. Μην κόντεψες, διότι έμπηξα σου το. Έμπηξα σου το και έμεινες στον τόπο, να. Ρώσα μου, φύγε σου, λάβε. Αγάπη μου. Σου ζήξα πολλά το μαχαίρι να μην έχουμε θύματα. Άρα ρε και που θα με αφοπλήσαμε το τσιφτούτες εσείς τώρα, ρε. Κουμπάρε, εδώ πάρω. Πούτος, έλα, σε πιάνω. Τι έκανες, γυναίκα μου. Δες την άλλη. Όλα μου, πάρε σου, φάκα. Δες την άλλη και την ανάνα του. Να πιάει λίγο νάνα. Τι μαρισιά. Εμείς να περιμένουμε εδώ με αγάπη μου, α. Όλα αρκίσετε. Εντάξει, μπουζούλα μου. Έλα. Κάμε, άι, Έτσι έρχεται μου να σε τραβήσω που τα μουστάκια και ζω. Μαϊμού ρε κουμπάρε, Σας πήγα ρε. Εν είσαι παπάς.
Δεν είσαι παπάς, Αφήνω το πάνω σου κουμπάρε, ό,τι αποφασίσεις. Φίλε μου, να σε πιάνω το μαλακό εδώ, κοιτάξτε σου. Θωρείς την άκρη από εκεί, την άλλη μπάντα μου από εκεί. Ακούε τον, και σοφός άνθρωπος. Σε εκείνα και να καταφέρεις και φτάσεις στην άλλη μούτη, καλώς, έτσι είσαι. Good luck. Good luck, man. Good luck. Στο καλό, Good luck. Στο καλό. Γεια. Έφυγες, όλα. Άντε μάνα. Προχώρα και είσαι καλός, Προχώρα και λίγο τη τροχάδι. Πίσω. Μέσα βαθιά. Να περάσεις στην αντίπερα όχθη. Και κερδίζεις. Κύριε Λέιψον! Έφρασα για το όνομα του Θεού! Ρε έφρασα! Σκότωσε με! Κύριε Λέιψον, μια μαζί σου! Κύριε